Οι συγγραφείς της Καινής Διαθήκης γνώριζαν από διάφορες φιλοσοφικές ιδέες που κυκλοφορούσαν στην εποχή τους, ιδιαίτερα στον ελληνιστικό κόσμο, όπως φαίνεται από τα κείμενά τους. Παρόλο που δεν παρέθεσαν απευθείας συγκεκριμένους φιλοσόφους με τον ίδιο τρόπο που παρέθεταν γραφές ή ανέφεραν κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης, τα γραπτά τους συχνά εμπλέκονται με τις επικρατούσες φιλοσοφικές έννοιες της εποχής. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα σας παρουσιάσουμε 5 σημεία που οι συγγραφείς της Καινής Διαθήκης χρησιμοποίησαν αρχαίους φιλοσόφους ή αρχαία ελληνικά έργα. Η φράση που άκουσε από τον ουρανό ο Απόστολος Παύλος, όταν καταδίωκε χριστιανούς πριν γίνει ο ίδιος χριστιανός, σκληρό είναι να κλωτσάς καρφιά, ομοιάζει με έναν στίχο από την τραγωδία του Αισχύλου, Αγαμέμνων, που αναφέρεται η πρόταση: «Μη χτυπάς τα καρφιά γιατί θα χτυπηθείς». Ο Αισχύλος ήταν τραγικός ποιητής και έγραψε τον 5ο αιώνα π.Χ. Επίσης, ο Απόστολος Παύλος τονίζει στην Εκκλησία της Κορίνθου ότι οι κακές συναναστροφές φθείρουν τα χρηστά ήθη. Τη φράση αυτή την είχε αναφέρει ο κωμικός ποιητής Μένανδρος κάπου τον 4ο αιώνα π.Χ. στο έργο του Θαΐς. Ξανά ο Παύλος, όταν βρέθηκε στην Αθήνα, μεταχειρίστηκε λόγια από τον ποιητή Άρατο και το έργο του Φαινόμενα, σε συνδυασμό με τον ποιητή Επιμενίδη, για να μιλήσει για τον άγνωστο Θεό στους Αθηναίους. Τα λόγια αυτά είναι τα εξής: «Μέσα σε αυτόν ζούμε, αναπνέουμε και υπάρχουμε, γιατί δικό του γένος είμαστε». Το πρώτο μέρος του εδαφίου ανήκει στον Επιμενίδη, ενώ το δεύτερο ανήκει στον Άρατο. Ο Άρατος έγραψε τον 3ο αιώνα π.Χ., ήταν ποιητής, αστρονόμος και συγγραφέας. Επίσης, στην επιστολή του προς τον επίσκοπο της Εκκλησίας της Κρήτης και πιστό μαθητή του, τον Τίτο, ο Παύλος δεν εκφράζεται με κολακευτικά σχόλια για τους κριτικούς, καθότι δανείζεται ξανά τα λόγια του κριτικού Επιμενίδη της Φεστού. Ο Επιμενίδης έγραψε 600 χρόνια πριν από τον Παύλο και χαρακτήρισε τους κριτικούς ψεύτες, κακά θηρία και αργόσχολους. Ωστόσο, ποιο περιστατικό εξόργησε τον Παύλο ώστε να αναφερθεί έτσι κατά των κριτικών δεν γνωρίζουμε. Γενικότερα, οι επιστολές προς την Εκκλησία των Κολοσσών και των Εφεσίων αναφέρονται σε θέματα που αντιχούν στις ελληνιστικές φιλοσοφίες. Για παράδειγμα, στην επιστολή προς Κολοσσαείς τονίζεται η υπεροχή του Χριστού πάνω σε όλες τις δυνάμεις και φιλοσοφίες, πιθανώς ως απάντηση στις συγκριτιστικές τάσεις που επικρατούσαν στις Κολοσσές, όπου αναμειγνύονταν διάφορες φιλοσοφίες και θρησκείες. Ακόμη, από ορισμένους, θεωρείται ότι η ομιλία στο όρος των κατά Ματθαίων Ευαγγέλιων ομοιάζει με τη στοική και κοινική ηθική σε θέματα όπως είναι η ταπεινοφροσύνη, το έλεος και η ηθική συμπεριφορά. Ενώ οι συγγραφείς της Καινής Διαθήκης δεν υιοθέτησαν ξεκάθαρα φιλοσοφικές ιδέες, τα γραπτά τους αναμφίβολα διαμορφώθηκαν από το πνευματικό κλίμα της εποχής. Παρουσίασαν τις χριστιανικές διδασκαλίες με τρόπο που θα μπορούσε να έχει απήχηση, να αμφισβητήσει ή να υπερβεί τις φιλοσοφικές ιδέες του κοινού τους, μεταφέροντας το μήνυμά τους σε γλώσσα και πλαίσιο οικίας στους ανθρώπους στους οποίους απευθυνόταν. Ελπίζουμε να βρήκες ενδιαφέρον σε αυτό το σύντομο βίντεο σχετικά με τις παραπομπές των φιλοσόφων στη βίβλο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είσαι καλά!